Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Crazy Fox εδώ. Και σήμερα παίζουμε Skyrim μαζί με το Χάρη. Σπίτι μου. Πες ένα γεια ρε. Γιατί? Μην είσαι αφιλόξενος. Εσύ είσαι αφιλόξενος. Δεν φτάνει που σε έφερα σπίτι μου. Τόση ώρα εδώ δεν με έχεις κεράσει ούτε μισή σταγόνα νερό. Θες νερό? Όχι. Χαίστηκα. Και... Καλά πάω. Είναι συνεργαστικό να τρέχεις. Να ξέρω εγώ ρε. Όπα. Κάτσε, πας ανάποδα η λύση. Όχι ρε. Είμαι σίγουρος ότι πας ανάποδα. Όχι ρε, αφού από εδώ μπήκα πρέπει να βγω έξω. Α. Γιατί απλά δεν πήγαινες από πάνω από τις σκάλες. Σκάλι, κουτσίζει κάτι. Εκεί που παίρνεις το shout, έχει κάτι σκάλες δίπλα. Και απλά πήγες πάνω, ανοίγεις ένα μοχλό και φεύγεις. Και δεν με το λες τόση ώρα. Και γιατί γύριζες μέχρι εδώ πίσω? Εσύ γύρισες. Όχι φίλε, Εγώ εδώ πάλι το βρήκα. πήγαινα. Κάσε. Α! Ναι. Από πάνω. Σκάλες. Ναι. Ω! Ω, the parkour. Ω, the yuk, the yuk. Εδώ. Έτσι λέμε. Ναι. Μπορείς επάνω να πας με control. Όχι, εγώ θέλω να ανοίγω. Εγώ μου αρέσει που πας και μπροστά πίσω όλος εσύ. Δεν μπορείς να το πάρεις. Ναι, να ζει κανείς ή να μην ζει. Γιατί όχι ρε φίλε νομίζει? Και σε μερικές περιπτώσεις δεν το κάνω αυτό, δεν το θέλω. Μάντεψε τι τα κάνεις. Αφήνω μες στον μπαούλο. Γι' αυτό μπορείς. Επίσης θα τα βάλεις και σε ένα άλλο μπάουλο. Ναι, τι. Γιατί Πάτα το control, πάτα το control. Το control, πάτα το control και άρχισε να κατεβαίνεις. Με το control πατημένο. Ωραία, τώρα άρχισε να κατεβαίνεις. Σε κολλάει πάνω στο βράχο. Βλέπεις. Όχι, εγώ θα πήγαινα από εκεί να δω άμα έχει το άλλο. Όχι, δεν έχει από ό,τι θυμάμαι. Από εκεί. Από ό,τι θυμάμαι προχθές το έπαιξα. Skyrim. Ο κύριος Μαϊμούθ πέθανε εδώ. Κι άλλο. Ωρε θάνατος. Ωρε καίμα. Περίοδος. Περίοδος. Είμαι σίγουρος ότι είναι περίοδος. Το μάτος. Κυριολεκτικά. Φίλε, Θα φας damage. εδώ πέρα Ναι. γυρίστηκε το Lion King. Όχι, το Lion King δεν είχε από πίσω. Σκάσε! Τέτοιο. Εδώ γυρίστηκε. Έλα θα. Α, δεν με νοιάζει. Ωραία, μαλάκα. Ξέρεις, έχει αυτό εδώ το πραγματάκι εδώ. Έχει και ένα χάρτη. Α, Από εκεί μπήκες. Γιατί έχεις αφήσει destination. Απλά πάτα κάπου, οπουδήποτε. Που να μην έχει τίποτα. Που να μην έχει τίποτα του λένε. Και πατάς remove it. Ωραία, τώρα κάνε ένα teleport. μπορώ να κάνω. Όχι ρε. Μπορεί να μην μπορούσα. 3 ώρες δεν μπορείς να κάνεις. Όταν είσαι στο αέρα, όταν έχεις πάρα πολλά πράγματα. Έντρικ ήταν. Δεν είδα. Ήτανε μπλε. Μπλα. Όχι μπλε. Μπλα. Ακριβώς. Γιατί? Αν ήταν μπλα, δεν ήταν τέτοιο. Πρέπει να ήταν τέτοιο. Artifact. Ένα κεφάλι δράκου. Γεια σου κύριε δράκη. Ναι, μπορείς να πας και στο δωμάτιο του άλλου. Έχει 1, 2, 3. Α, έχει από κάτω. Μόνο τόσα λίγα δόντια. Γεια σου. Πίστεψε να μας δάγω στα δόντια. Δεν θα ζήσεις για να πεις την ιστορία για The τα δόντια. terminology is clearly first era or even earlier. I'm convinced this is a copy of a much older text. Σε αυτό το έχω Ah, the Dragonstone of Bleak Falls Barrow. Seems you are a cut above the usual brutes the Jarl sends my way. Τι βάζεις τέτοιο. Υπότιτλους. Δεν μπορώ.
You'll have to see the Jarl about that. Maybe his steward Avenici. I'm sure one of them will pay you appropriately. My associate here will be pleased to see your handiwork. She discovered its location by means she has so far declined to share with you. So your information was correct after all. And we have our friend here to thank for recovering it for us. You went into Bleak Falls Barrow and got that? Nice work. Just send me a copy when you decide. Ah! You need to come at once. A dragon is sighted nearby. You should come too. A dragon? How exciting. Where was it seen? What was it doing? I'd take this a bit more seriously if I were you. If a dragon decides Μαλάκα to τα attack bugs σου White κάνει. Lake, Μ' αρέσει πάνω στο Hear about μάτι. this dragon. Τι κάνουν. Να πάω κι εγώ. Ναι. Ανεβαίνεις στις σκάλες. Και περιμένεις τώρα. Μόλις φτάσεις εκεί κοντά. Περιμένεις. Γεια σου χοντρέ. Να το θέλω κάπως πρέπει. Να βάλω αυτή. Όχι. Αυτό να το βάλω. Όχι. Αυτό να το βάλω. Γιατί δεν το είχα βάλει. Γιατί δεν έχει heavy armor. Ε? Γιατί δεν έχει heavy armor. Με τούτο πάρω αυτό. Να βάλω αυτές τις μπότες. Αυτές. Όλο αυτό. Όχι τώρα. Όχι. So, Ένα δώρο για anything σένα. else when you came from the Western Watchtower? yes, my lord. Tell him what you told me about the dragon. Ποιο δράκο. Oh, that's right. We saw it coming from the south. It was fast. Faster than anything I think ever Foster, seen. δεν είναι στην φορμάτα ρο. Settings. Να σας έδειξει. Δεν έχει όψη. Στο gameplay. Ή gameplay ή audio είναι. Gameplay. Κατέβα. Audio είναι. Ούτε audio είναι. Display. Display. Ναι. Και τα δύο πάντα. Ναι. Packing the Watchtower. No, my lord. It was just circling overhead when I left. I never ran so fast in my life. I thought it would have come after me for sure. Good work, son. Μπράβο. We'll take it from here. Head Ναι. down to the barracks for some food and rest. You've earned it. Τις ποθείς. Here, lad. You'd better gather some guards when I get down there. I've already ordered my men to muster near the main gate. Good. Don't fail. Έχει κόκκινα μάτια. There's no time to stand on ceremony, my friend. I need your help again. I want you to go to Irileth and help her fight this dragon. Smoke weed. You survived Helgen, so you have more experience with dragons than anyone else Τι here. experience έχω. I haven't forgotten, sir. Ξέρω. Leaving the dragon's Πέρα, stone ξέρω ο far in Μαυράκος. Ναι. As a token of my esteem, I Κάπου have έχει instructed δρακολογία. Avenici that you are now permitted to purchase property in the city. And please, accept this gift from my personal arm. I should come along. I would very much like to see this dragon. Τι μου έδωσε. No. Ας μπιτζάμες μου ρε. Δεν μου έδωσε τίποτα ο γύφτος. Α, μου έδωσε. Τίποτα άλλο ρε γύφτε δεν μου έδωσε. I can't afford to risk both of you. I need you here working on ways to defend the city against these dragons. As you command. One last thing, Aaron. I serve Jarl's Since his role death, as steward. I need to know what we're dealing with. Don't worry, my lord. I'm the very soul of the court. Πρέπει να την παίρνουμε όλα φθηνά. Όχι. Μπορείς να πας εκεί. Θα σου πω μετά. Μεγάλη ιστορία. Παιδάκι. I hope you get there in time. Μαύρη αυτή. Μα ακολουθείς μόλι. Ξέρω, ξέρω να τα συρτάρει. Δεν πειράζει.
Ωραία. Πάμε εδώ. Ωραίο σκύπτρο. Τι κάνει. Ωραία. Εδώ πάμε. Ναι, και από εδώ πρέπει να γυρίσω πίσω. Γιατί? Γιατί. Μπορείς να φύγεις και να την περιμένεις απ' έξω. The Guardian Dragon's right. Χαίστηκα αυτή την λέξη. Αντίγεια. Γιατί τώρα την περιμένω εδώ. Όχι, μπορείς να πας να την περιμένεις κάτω στο Watchtower. Κάποια στιγμή θα έρθει. Ίσως κάνει κάπου στις 3 ώρες. Όχι, δεν μιλάω κυριολεκτικά, μεταφορικά. Αλλά ναι, αργεί συνήθως. Τζικ, τζικ. Τι τσούκα, τι χαζός. Κατζίτη, στο nothing. Κατζίτη, seriously for this crime. Θα να κλέψω ένα άλλο. Τι πιο συνηθισμένο ρε φίλε. Για κάτω πάνω σε ένα άλλο. Αν σου πω τίποτα, δεν χρησιμοποιώ άλλο στο Skyrim. Και τι χρησιμοποιείς. Ποδαράκια. Θα το ανοίξω. Ναι, όχι, να μην είμαι κάτι. Πάρ' το dagger. Νομίζω. Θα σου χρειαστεί για μετά. Για να τεμαχίζεις ελάφια. Πάει. Ναι. Σου δίνουν από ένα health το καθένα το τρως. Δεν πειράζει, μπορεί να έχω 1000 τέτοια. Αν και βασικά αυτά νομίζω ότι μπορείς να τα κάνεις σούπα. Και σου είναι πιο πολύ. Περιμένει λέει! Να πάω τους flames. Να πάρεις bow. Τι. Και βάλ τα steel arrows. Το άλλο, αυτό. Κάτω. Κάτω. Τι έχω iron. Ναι, κατέβα. Έχεις 42 steel. Στυλ είχα πει. Αχ, κι άλλο κάτι. Γεια σου τα Rethand. Κοίτα, είναι σαν Κινέζος. Όχι φίλε. Βασικά κοίταξε, τα κατζίτα μπορούσαν να είναι Κινέζοι. Όλα είναι ίδια. Ναι, αυτό που λες ισχύει. No signs of any dragons right now. Sure, it looks like I know it looks bad. We've got to figure out what happened. And if that dragon is still skulking around somewhere. Spread out and look for survivors. We need to know what. Κάπου το κάνω. Κανείς επιζήσει σαν τας. Επιζών. Πρέπει και βάλω σάκρα. Το ξέρεις τι απλά πηγαίνεις εκεί που σου δείχνει το βελάκι. Γεια. Έρχεται ξανά. Το έχω ακουστικά σου. Δεν θα σου συμβούλευα να κάθεις εδώ. Α, πάω κάτω. Πάω. Κύριε Dragon. Έλα, έχω διαβάσει την δρακολογία. Τι έχεις εναντίον. Έλα μωρέ, ένα μεγάλο περιστέρι. Περιστέρι. Μύρμονλίρ. Είπανε θα βάλουν όλα τα πανάξενα γράμματα της αλφαβήτου σε μια λέξη. Τα πέταξε και τα πάτσα στη μέση, μάνα. Πού είσαι βρε, περιστέρι. Λέκτης. Περιμένετε, εγώ πρέπει να τους σκοτώσω. Ναι, αυτό το κάνει πίψε με τα κόκκινα τα μάτια. Συνήθως.
Κοίτα, δεν είμαι καλός με τον bow, εντάξει. Όχι το πέτυχα. Έπαιξα! Κάτσε κάτω. Έτσι ρε, ομόφωνες. Απολύτως το ρίχνω. Κάτω φτερά. Μέσα. Ω, το κουσού. Τα bones εδώ θέλω. Τα scale cells, τα bones δεν θα τα κάνεις τίποτα. Δεν το θέλω. Άλλοι αυτά. Κοίταξε, νομίζω είναι light armor, οπότε μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις. Ναι, τώρα πέτα όμως την armor που έχεις ήδη. Γιατί δεν μπορείς να κοντηθείς. Πού το κατάλαβε. Θα φοράς την άλλη, έτσι. Ναι. Και... Εδώ. Πέτα τα. Όλα όσο δεν χρησιμοποιείς. Αυτά όμως είναι καλά. Την armor δεν έβαλες λύση. Δεν τώρα. Κάτσε να σου πω. Α, 25 έχω και δύο. I used to be an adventurer like you, but in a narrow in my youth. Κοιτάω εκεί. Εγώ το πήρα. Πάτα shift. Tab, sorry. Και πάτσε στο control, δεν κάνω το shift. Ναι. Magic. Πάνε κάτω στα couch. Πάνε σε αυτό. Α, το έκανα από μόνο του, δεν χρειάζεται και να το κάνεις εσύ. Ναι, το έχω. Ζητά. Όχι πάνω τους. Αν νόμιζα από μένα έγινε αυτό. Γεια. I can't believe it. Είσαι καλά. You're Dragonborn. In the very What? oldest tales, back from when there were still dragons in Skyrim, the Dragonborn would slay dragons and steal their power. That's what you did, isn't it? Absorb the dragon's power. Μη το πεις σε Yes, κανένα. I think I am. You can shout now. That can only mean one thing. You must be Dragonborn. What are you talking about? Dragonborn. Δεν είμαι εγώ αυτός. Grandfather used to tell stories about the dragon. Το Dragon Ball. Τρέξε, τρέξε, Πατρίξα. Patrick Star λέει. Έχω φτιάξει ένα σαν I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Sure, he found it. He wouldn't say, just that he was a friend of yours. Looks like that's it. Got to go. This is not over. You there. We're looking for someone in Whiterun. We'll pay good money for information. A woman, a foreigner in these lands. Red, she's like... We are not welcome here in Whiterun. So we will be in Rorikstead to learn... You did it! You killed the dragon forever. Ελκύρς. Το κυριό λείπει δεν θέλω να μου στήσει. Πάνε items. Πετάχτηκε πάλι το ποντίκι σου. Κάτω. Books. Letter from a friend. Έχω γράμμα. Έχω φίλους. Έχεις... Ήρων... Πώς δεν πείτε στο Μάλιστα. Έχει κι άλλο. Λογικά. Διάβασε. Έχεις mods. Όχι. Αυτό νομίζω δεν είναι από το κανονικό. Δεν με νοιάζει. Θα κάνω να πατήσω τώρα ένα συνέχεια. Χαίστηκα ρε φίλε. Ωραία. Αν δεν συμφέρει να είσαι τρίλος.
το κλείσει σιγά σιγά γιατί πήγε 20 λεπτά και πάλι θα κάνει καμιά μέρα να ανεβεί. Να μπω μέσα ίσα ίσα. Μόνο το κεφαλάκι. Κύριε, σκότωσε ένα δράκο, κύριε! Κύριε! Good. You're finally here. The Jarl's been waiting for you. Πώς είσαι έτσι? You heard the summons. Αυτός από πολύ το πάθο έχει κρατήσει το χέρι έτσι. So what happened at the watchtower? Was the dragon there? Εκεί ήταν. I knew I could count on Irileth. Must be more to it than that. Dragonborn. What do you know about the Dragonborn? So it's true. Δεν ξέρω. Masters of the dragon. If you really are Dragonborn, hear the thundering sound and teach you how to use your gift. That was the voice of the Bravians, summoning you to High Rothgar. This has happened. Mr. Chop. Τι έκανα το Σάββατο? Άστο! Νάτε να ανοίξει την πόρτα! Σκυμμένος. Τι όχι. God might get nervous. God might approach with his weapon drawn. Η μάνα πρώτη του είχε παντρών. Νο. Τι κάνεις ρε ζώο? Δεν το σμπρώχνεις. Πας στην άκρη του map. Πάει από μόνο του, δεν χρειάζεται να το τραβάς. Ωραία. Πρέπει να πας εκεί. Πω! No. Yes. Πάνε στο Riverwood και μετά έχει δρομάκι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν για σήμερα. Εμείς θα παίξουμε λίγο ακόμα. Άμα θέλετε να γίνει σειρά το παιχνίδι, γράψτε το στα comments. Ναι, και 13. Και 13. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Άμα δεν σας άρεσε, πείτε μας τι δεν σας άρεσε. Και δώστε λίγη αγάπη ρε παιδιά. Αγάπη! Δεν κλείσε. Σας αγαπάμε.